μπορούμε εμείς να αναλάβουμε ηθικές υποχρεώσεις προς άλλα όντα, χωρίς να περιμένουμε τα όντα εκείνα να αναλάβουν ηθικές υποχρεώσεις προς εμάς. Και επιπλέον το εξής. Όλα αυτά τα χαρακτηριστικά είναι από ηθική άποψη άσχετα με το αν τυχόν αποδίδουμε εμείς αξία λόγω των χαρακτηριστικών αυτών σε άλλα όντα. Το λέω με άλλο τρόπο. Το γεγονός ότι εμείς ως Homo sapiens sapiens κατέχουμε δεξιότητες ορθολογικού τύπου δεν μας δικαιολογεί καθόλου από το να συμπεριφερόμαστε με όποιον τρόπο θέλουμε σε άλλα όντα τα οποία δεν έχουν. Με άλλα λόγια, το ότι κατέχουμε την ορθολογικότητα δεν σημαίνει καθόλου ότι δικαιούμαστε να συμπεριφέρουμε προσόντα που δεν είναι ορθολογικά, να συμπεριφερόμαστε προσόντα που δεν είναι ορθολογικά με οποιοδήποτε τρόπο θέλουμε. Με άλλα λόγια, ποιος σου είπε σένα, επειδή μπορείς να φτιάξεις επιχειρήματα και να κάνεις λογικούς συλλογισμούς, ότι μπορείς να πάρεις ένα κουνέλι και να του βάλεις στα μάτια του μια οποιαδήποτε ουσία που χρησιμοποιείς στα καλλιτικά για να δεις εάν θα τυφλωθεί και πότε θα τυφλωθεί και τι θα πάρει κτλ. Αυτό είναι από πίσω από όλα αυτά τα πράγματα με μια αλαζονία που λέει εμείς δεν ξέρουν από πού να πιαστούν, δεν μπορούν να βρουν εύκολα μια λύση και καταφεύγουν στο ότι να, είμαστε κι εμείς μέρος της τροφικής αλυσίδας και επομένως να είναι κάτι φυσιολογικό, είναι κάτι φυσικό. Λέει ο Πίτερ Σίγκερ ότι υπάρχει από πολύ παλιά ένα δόγμα στη φιλοσοφία που λέει ότι οτιδήποτε φυσικό δεν είναι σίγουρα και σωστό. Για να πάμε από το ένα στο άλλο χρειάζεται να το συζητήσουμε αρκετά. Είναι το λεγόμενο για όσους και όσες κατέχουν, και εγώ δεν κατέχουν, μην νομίζετε, μέσα στην περιβαλλοντική ηθική έφταση στη φιλοσοφία. Για όσους κατέχουν λοιπόν, είναι αυτό που λέγεται φυσιοκρατικό λάθος. Naturalistic chimera, θα το πείτε. Λοιπόν, το φυσιοκρατική χήμερα ή φυσιοκρατικό λάθος ή έτσι, ο Χιούμ το πρωτοβρήκε. Οτιδήποτε είναι φυσικό δεν είναι και σωστό. Και λέει ο Πίτερ Σίγκερ, κάθε γυναίκα μπορεί να κάνει ένα παιδί κάθε χρόνο. Ναι ή όχι. Έτσι κάθε 2 χρόνια. Να τεκνοποιεί. Είναι κάτι φυσικό. Είναι όμως και σωστό. Και ένα σωρό άλλα πράγματα, πάρα πολλά παραδείγματα, έτσι ο ρατσισμός είναι κάτι φυσικό. Το βλέπουμε γύρω μας. Είναι στη φύση. Είναι γύρω μας. Και εμείς είμαστε κομμάτι της φύσης και επομένως το αντιμετωπίζουμε κάθε μέρα. Είναι όμως και σωστό. Και αυτά μπορεί να τα βρείτε σε διαλόγους του πλατωνικούς. Δεν θυμάμαι σε ποιο διάλογο που το αναλύει ο Σωκράτης. Το ότι συμβαίνει κάθε φορά αυτό το πράγμα δεν σημαίνει ότι είναι και σωστό.